Πες γεια σας παιδιά. Γεια σας παιδιά, τι κάνετε? Είμαι ο Γιώργος, ο φίλος του Αντώνη. Γεια σας Και παιδιά. σήμερα θα παίξουμε μαζί με τον Αντώνη. Roblox. Για πες Αντώνη τι θα παίξουμε μαζί. Θα παίξουμε Grow and Garden. Λοιπόν, ο Αντώνης στο Grow a Garden τώρα είναι ένας noob. Τώρα πρέπει αυτός να φυτρώσει και να πουλήσει φρούτα, ώστε έτσι να πάρει πάρα πολλά λεφτά και να γίνει ένας billionaire. Ναι. Για μπες Αντώνη στο παιχνίδι. Μπαίνω. Για κάνε με join. Δεν με έχεις κάνει join. Παιδιά, έχει γίνει κάτι και δεν βρίσκω τον Γιώργο. Βγες από το παιχνίδι και πάτα το profile μου και κάνε με join. Ναι. Κατάλαβες τι εννοώ? Ναι Γιώργο. Ωραία. Ωραία, τώρα με έκανε join ο Αντώνης και τώρα θα ξεκινήσουμε. Πού είσαι Αντώνη? Εδώ είμαι. Τώρα παιδιά θα μπούμε στο Grow and Garden για να παίξουμε. Είσαι εσύ αυτός? Ναι. Πάμε. Ξεκινάω. Είναι ο κήπος του αυτός? Ναι. Είναι ο κήπος σου? Ναι. Ωραία. Έχω 7,3 million. Λοιπόν, γεια σας παιδιά. Με βλέπετε, εδώ πέρα είμαι. Κοιτάξτε. Πού είσαι Αντώνη? Εδώ είμαι. Αντώνη, για έλα λίγο σε μένα. Ναι. Έλα σε μένα. Λοιπόν παιδιά, εγώ είμαι αυτός εδώ. Έλα Αντώνη. Ο Νάντοξ 79 και εγώ είμαι ο Μπένετρον 79. Εννοείς Μπένετον 967. Ναι. Στο Roblox. Γλάρω εγώ. Έχω και τον γεράκι. Παιδιά, εγώ πάω να κάνω selling. Σίγουρα θα ευχαριστώ. Λοιπόν, εγώ πώς με το καλό. Δεν ξέρω, Παναγία μου, έχω σπάσει την πλάτη μου σήμερα. Ναι, παιδιά. Δεν νομίζω να ζήσω. Την έχω σπάσει. Είναι 100% σπασμένη. Ναι. Έλα καλό μου τώρα, μπες στην πρίζα να πας στην ευχή. Άιντα, μπράβο. Λοιπόν, play. Oh my god, player. Start playing and mining. Ωραία. Ανεβήκα πάνω στο... Μίλα και στα παιδιά, Γιώργο. Ανέβω πάνω στο... Τι είπες? Μίλα και στα παιδιά. Μιλάω ήδη. Α. Λοιπόν, εδώ που βλέπετε παιδιά είμαι πάνω στο κόκονατ μου και μαζεύω κόκονατ τώρα. Πού είσαι, εγώ δεν σε βλέπω. Τα δύο κόκονατ που έχω. Ήταν το μάγκο που μου φύτρωσε. Μαγκάρα μου φύτρωσε. Γιώργο, μου χαρίζεις ένα... Γιώργο, μου χαρίζεις κάποια... Ναι. Μου χαρίζεις ένα φρούτο, κάτι. Φρούτο. Ναι. Για να έχω... Αλλά άμα σου χαρίσω φρούτο, εσύ ξέρεις τι πρέπει τότε να μου χαρίσεις. Τι. Ένα ζωάκι. Λοιπόν, Αντώνη, έλα εδώ. Έλα σε Όπα, μένα. όπα, Έλα κάτσε. σε μένα. Ναι, κάτσε, εδώ είμαι, έλα. Για έλα εδώ. Τι να κάνω. Είσαι. Εδώ είμαι. Μπροστά σου. Κάτσε λίγο τώρα, έρχομαι σε σένα. Λοιπόν, σταμάτα να περπατάς. Έλα σε μένα, σταμάτα. Εδώ. Κάτσε εκεί. Έλα εδώ. Ωραία. Λοιπόν, τώρα θα σου δώσω αυτό το μπαμπού. Έχω μπαμπού, Γιώργο.
τεράστιο. Πάρτο. Εντάξει. Άιντε μπράβο. Και εγώ τι πρέπει να σου δώσω? Πάμε τώρα στο Siege γιατί πρέπει να μου δώσεις ένα ζωάκι. Ωραία. Θα πάρω μία μιλιά. Πήρα μιλιά τώρα εγώ. Από πού? Από το Siege. Είχε μιλιά το Siege. Ναι, είχε μία μιλιά. Μία και την πήρες εσύ ρε. Γιατί ρε φίλε? Εγώ δεν έχω. Ω, έχει κι άλλη μία. Είναι πανάκρη. 3.000. 3.000. Το ξέρω που κάνει 3.000. Εγώ ξέρεις πόσα έχω. Λοιπόν, τώρα θα πάμε και στο τρίτο μου κόκονατ. Ναι, παιδιά. Έλα Παναγία μου, κοίτα πόσο μεγάλωσε. Έλα εδώ να σου δώσω. Έλα εδώ να σου δώσω ζώο. Ζώο, τι ζώο θα μου δώσεις? Ένα pet. Θα σου δώσω ένα σκυλάκο. Α, δώσε μου. Μπρο, το άλλο έχει φυτρώσει. Έχει σπάσει το άλλο. Ναι και... Για, Κα... τι έχει μέσα? Έλα εδώ. Ένα σκύλο. Άλλο ένα σκύλο. Για δείξα, θέλω να μου δείξει. Θες να πάρεις το... Και τα τρία τα ζώα. Θες να... Μπρο, Αντώνη, Αντώνη. Δύο σκύλοι και ένα... Ζώα. Δύο σκύλοι και ένα... Πήγαινε πούλησέ τα. Κάνεις, δώσε μου τον τεράστιο σκύλο. Κάτσε. Στον έδωσα. Τον τεράστιο. Έλα. Πάρ' τον. Ωραία, για δώσ' τον μου. Στον έδωσα. Μπρο, πήγαινε πούλησε Στον έδωσα. λίγο. Λοιπόν, Στον έδωσα. ναι, πήγαινε σκάσε ένα λεπτό. Πήγαινε πούλησε το σκυλί σου και το λαγό σου, γιατί ο λαγός θα σου τρώει τα φρούτα και το σκυλί σου θα σου σκάβει τα φρούτα. Όντως. Έλα εδώ. Ναι, όντως. Δεν μπορώ να πάρω το σκύλο. Σου ορκίζομαι. Έλα εδώ. Πήγαινε πάτωνα. Έλα εδώ ρε σκύλε. Κοίτα εδώ. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Δεν μπορώ να τον πάρω το σκύλο. Φέρ' τον. 2 χρονών είναι ρε φίλε. Σιγά μου σκάφει τα τέτοια. Ναι, κι όμως όλοι οι σκύλοι σκάβουνε. Όντως. Κάτσε να πάω να πουλήσω. Φίλε, άμα σου λέω κάτι τώρα. Κάτσε να πάω να πουλήσω τον μπάνι. Έλα βλάκα. Τελειώνε. Πόσο θα μου δώσει για το κουνέλι? Πάρα πολλά. Εμένα μου δώσε 104 ευρώ. Oh. Έλα έτσι. Τι μωρό λαγός είναι αυτός. Βιού. Μου δίνεις το μωρό. Τον λένε Γιώργλ. Εγώ που είναι 1 χρονό. Τον έδωσα το λαγό. Αυτό το λένε. Έχεις κι άλλον ένα λαγό. Εγώ δεν έχω άλλον. Μου δίνεις το Γιώργη. Μου δίνεις το Γιώργη. Δώσε μου το Γιώργη. Το Γιώργλ. Ναι. Pick up. Pick up. Πώς παίρνω το σκύλο? Έλα. Πάτα τον και θα σου πει pick up. Pick up. Τον πήρα. Δώσ' τον μου. Τώρα το κουνέλι δεν μπορώ να το φάω. Δεν μπορώ να πάρω το κουνέλι. Pick up. Pick up. Ωραία. Το κουνέλι. Πού είσαι? Στο σελ. Α. Πού? Δεν είσαι στα... Είμαι ρε φίλε, φέρ' τον. Σασίντ. Κάτσε. Μπάνι. Το σκύλο είπαμε ρε μαλάκα. Το σκύλο. Σου έδωσα Το σκύλο. Το λαγό δεν μου είπες. Το λαγό θα τον πουλήσω. Θα τον πουλήσω, κάτσε. Πουλί. Ου,
7,5. Πάρα πολύ. Εντάξει ρε, και εγώ Θες να σου δώσω το Γιόργλ? έχω σκύλα. Γιατί να σου δώσω το Γιόργλ? Το Γιόργλ. Γιατί ρε φίλε? Μ' αρέσει ρε φίλε, έχουμε και το ίδιο όνομα. Όχι George, Γιόργλ. Στον έδωσα. Γιόργλ. Γιόργλ Ο λέγεται. άνθρωπα μου δεν λέει. Εσύ τώρα τι θα μου δώσεις που σου δώσα 2 σκύλους? Σου είχα δώσει ήδη τον μπαμπού. Ναι, δώσε μου. Μου δώσεις καν 2 σκύλους. 2 σου δώσα. Τον άλλον τον πούλησα, σε βοήθησα. Γιώργο, δώσε μου κάτι και θα σου δώσω κάτι. Δώσε μου κάτι και θα σου δώσω κάτι. Μπρο, πάρ' το σκύλο. Μπρο, δεν θέλω το σκύλο, πάρ' το να. Γιατί? Να το πουλήσω, γιατί δεν μου φτάνει, λέει Max. Τι Μαξ? Πάρ' το σκύλο. Δώσ' τον μου. Περίμενε ρε Αντώνη, σκάσε να περπατάς. Τον πήρα. Ωραία. Πάω στα σέλ να τον πουλήσω. Ναι, γιατί... Πούλησε το... Τον μαλάκα. Μου έδωσε πάρα πολλά. Πόσα? 9,500 ευρώ. Γιατί δεν τον πουλάγες εσύ και μου τον έδωσες σε μένα? Γιατί εσύ είναι για να τον πάρεις. Εντάξει. Θα πουλήσω το inventory μου. Oh my gosh! Σε λίγο πόσο μεγάλο κόκκονατ έχω. Πού είναι το κόκονατ? Έχει άλλα κόκονατ. Όχι, Μου χαρίζεις, όχι κόκονατ. τρώνονται. Μου χαρίζεις ένα φρούτο ρε φίλε, όχι μπαμπού. Εντάξει, αλλά πρέπει να μου δώσεις το κόρν σου. Ποιο κόρν μου? Το καλαμπόκι σου. Εντάξει. Έχω κι άλλο. Ωραία. Θα πάρω ντόφιλ. Όλος έχει 2,2 billion. Ποιος έχει 2,2 billion? Αυτός εδώ. Δεν έχει κανέναν που έχει 2,2 billion. Προβούλωσε το ένα λεπτό. Έλα, πες μου. Λοιπόν, έρχομαι στον τύπο σου και θα σου δώσω 8. Ποιο? Κάτι πολύ σπάνιο. Έλα εδώ. Να σου... Αυτό είναι το κόρν μου. Περίμενε, αυτό. Είναι κάκτος. Λιονέλη κακτουσέλη. Έλα, πάρ' το κόρν. Το κόρν. Δώσε μου. Ωραία. Θες να σου δώσω κι άλλο ένα κόρν και να μου δώσεις κάτι άλλο? Όχι ρε, δεν θέλω. Α, εντάξει. Άιντε ρε και εσύ. Πόσο κάνει ο κάκτος? Πόσο κάνει ο κάκτος? Πάρα πολύ. Τον έχασα. Πάρα πολύ. Μπράβο σου τώρα. Πού είναι ο κάκτος ρε? Ένα σοπά. Πού τον άφησες τον κάκτο? Καλά αυτό τίποτα. Πού είναι ο... Που το άφησα. Στον έδωσα. Πού είναι ο κάκτος ρε μαλάκα? Στη τσαντούλα. Ποια τσαντούλα? Α, Στη τσαντούλα. να τον βρήκα. Στη τσαντούλα. Να τον πουλήσω. Πούλα τον. Εσύ θα τον πουλάγες στη θέση μου. Ναι. Εντάξει, πάω να δω. Δεν τα πουλάς άνθρωπα. Για να δω πώς θα μου. Μπρο, σε ευχαριστώ, ήταν πάρα πολύ. Πόσο έκανε?
4.000. 4.000. Μπράβο. Εγώ έχω million. Και εγώ έχω million. Αλλά πάρα πολλά million από σένα. Εγώ θα πουλήσω τις ντομάτες, τα strawberry και αυτά. Λιονέλη κακτουσέλη. Τανκ σαχάρ. Λεωνέλη κακτουσέλη. Oh my god. Λιονέλη κακτουσέλη. Μπρο, θα πουλήσω ένα κακάο. Κακάο. Είναι το πιο πάνω, θα πουλήσω. Έβαλα orange τούλι παντού, μπρο. Τώρα θα βάλω daffodil. What the fuck? Corn seed. Έχω 4 corn seed. Τι εννοείς? 2. Έχει ένα μπαμπού, θα το πάρω. Πού? Μπρο, έχει 4 φορές το μπαμπού. 4. Μην τα πάρεις όλα, σε παρακαλώ. Πού έχει μπαμπού? Ωραία, δεν τα πήρα όλα, πάρε. Πού είναι τα μπαμπού? Να τα. Έχει 14. Θα τα πάρω όλα. Είναι πάρα πολύ καλά τα μπαμπού. Δεν τους αφήσαμε τίποτα. Ξέρω, ρε. Δεν τους αφήσαμε τίποτα. Θα πάρω και λίγα corn. Θα πάρω και λίγα corn. Παιδιά μου φαίνεται Παιδιά μου φαίνεται ότι αυτό το βίντεο θα βγει κάνα 20 λεπτό ή κάμια ώρα. Λοιπόν, πάμε από εδώ τώρα. Ναι. Οκ, έχω... Κάτσε μαζεύω λίγο. έχω... Μαζεύω, κάτσε να βάλω και μια μιλιά. Corn seed. Ντομάτες. Τουλίπ. Έχουμε τουλίπης. Σελ. Πάμε να τα πουλήσουμε. Πού είναι ο σκύλα? Ποιος σκύλος? Πού είναι? Ποιος σκύλος? Ο σκύλος που μου έδωσες. Πάω να τον πουλήσω. Μου είπες ότι τον είχες πουλήσει. Όχι, πήρα κι άλλο. Ωραία. Εμένα γίνονται 2 αυγά εδώ. Εμένα γίνονται 2 αυγά. Να μην ξοδεύεις τα πάντα για αυγά. Ναι. Από πριν τα είχα πάρει. Που δεν έπαιζε. Από πριν που δεν έπαιζες. Εσύ. Ξέρεις ότι εγώ έπαιζα σήμερα όλο τέτοιο. Corn. Corn seed. Come on ladies, come on ladies. One pound piece. Έχεις ένα κακάο, ρε. Φίλε, πήρα το burning bat. Μπρο, πήρα το giant pine cone και το burning. Ποιο είναι το giant pound? Αυτό. Αυτό τώρα άμα το πουλήσω θα κάνει 4 εκατομμύρια και το burning bat άμα το πουλήσω θα κάνει... Μπρο, έχεις την burning, μου το δίνεις. Δεν μπορώ να σου δώσω αυτό, Αντώνη, συγγνώμη. Μου δίνεις κάτι άλλο, please. Είναι Μπρο, δεν σου δίνω τίποτα άλλο. Ποιο μετά? Μαλάκα, τι αυγό τώρα θα βγει εδώ πέρα? Αντώνη, ραγούσι. Τι θες? Αντώνη, Τι είναι? τι αυγό τώρα θα βγει εδώ πέρα?
Πού είσαι? Εγώ θα βγει, είπα. Στον κήπο σου. Στον κήπο μου είσαι. Ναι, τι αυγό θα βγει. Εγώ είμαι στον κήπο σου. Τι αυγό θα βγει, ξέρεις. Νομίζω 2 δεινόσαυροι. Δεινόσαυροι. Εμένα μου είχε βγει ένα ρακούν και έκλεβε από άλλους και είχε κλέψει ένα burning bat και ένα giant coconut. Όντως από άλλους κήπους. Ναι, αλλά είναι σπάνιο, πολύ σπάνιο για να πιω. Ρακούν. Ναι, από αυγό. Τώρα το έχεις πετάξει στο ρακούν. Το δώσες. Το πούλησα και έκανε 5 τρισεκατομμύρια. 3, όχι δις. 3. Και γιατί, τι τα κάνεις αυτά τα 3 εκατομμύρια? Τα ξόδεψα στο burning bat και στο giant coconuts και μαλάκα έγινα πάμπλουτος. Μπρο, δεν έχει ρε φίλε ένα πρισμάτικ ρε φίλε, κάτι καλό να πάρω. Γιώργο! Ναι, τι είναι. Δεν έχει ένα πρισμάτικ ρε φίλε να πάρω κάτι καλό ρε. Αυτό. Το ξέρω. Κάτι, Το πήρε, φίλε. κάτι καλό ρε φίλε, βγάλτε κάτι καλό. Δεν βγάζει. Είναι σπάνιο να βγάζει. Ποιος θα έχει πάρει αυτά που λέει not stock? Βάλε και 2 καρότα. Θα βάλω... Α, έχουμε και σέλ. Κάνουμε σέλ. Γιώργο, το βίντεο έχει βγει ήδη ένα 20 λεπτό. Οκ, μπράβο, αυτό είναι καλό. Μπρο, έχω μια σφουγγαρίστρα. Τι σφουγγαρίστρα, παιδί μου? Μπρο, έχω ένα παγόνι. Παγόνι. Α, ναι, το είδα. Ναι, και ένα γεράκι έχω. Μπρο, ο Μπακάλης... Πιάνετε το γεράκι. Μπρο, ο Μπακάλης, ο Προς, ο φίλος μου, έχει δισεκατομμύρια. Το ξέρω, αυτός είναι πάμπλουτος. Είναι κολόπαρδος. Μπρο, ο Μπακάλης, είμαι τυχερός που με έχει φίλο του. Έλα ρε γαμώτο σου. Γιώργο, Σταμάτα. του έκλεψα κάτι. Ναι. Του έκλεψα. Τι, Ξέρεις τι του έκλεψα? τι του έκλεψες. Ένα δέντρο. Τι, Αυτό που έχεις εσύ εκεί, αυτό. Με το μάγκο. ποιο. Αυτό με τα μάγκο, μωρέ. Α, ναι. Το αουρά. Το αουρά. Ναι. Ω. Πάω να πάρω κανένα αυγό για να πουλήσω. Σουλτανίδου, πουλίδου. Έλα κύριέ μου. Για να δούμε τι egg έχεις. Ναι. Δεν έχει και τα καλύτερα, αλλά Τίποτα δεν έχει. έχει τα άχρηστα. Δεν έχει τίποτα ρε φίλε. Τσιγκούνι, Έχει τα κανονικά που είχε και πάντα. τα common. Βλακίες common, βλακίες. Τα common ξέρει
δίνει. Τα σπάνια όχι. Χάζε. Ναι. Μπούτι. Μπούτι. Αυτός είναι μπουτάια παπάια. Γαϊδούρο παπάια. Αυτό. Γαϊδούρο παπάια. Είναι γαϊδούρο παπάια. Θα πάρω λίγα μπαμπού να τα πουλήσω. Έχω γεμίσει μπαμπού. Μου έχεις κλέψει κάτι. Όχι. Ποτέ σου. Τι? Μου έχεις κλέψει κάτι ποτέ σου. Όχι. Εγώ κάνω parkour. What? Μα έχω. Τι έχεις? Του λέω ότι έχω στο inventory μου. Α, τώρα. Oh my god. Μου έδωσε πάρα πολλά. Για τα μπαμπού. Ξέρεις πόσα μου έδωσε για τα μπαμπού? Όχι. Μου έδωσε 84 χιλιάρικα. Ωραία και... Τι και? Μπρο, όντως πήρες Giant Pinecon Seed. Ναι. Εγώ δεν έχω. Τι να κάνουμε τώρα εδώ? Μπορείς να μου δώσεις κάτι, ρε φίλε. Μπορείς να μου δώσεις κάτι. Ξέχασε το βρω. Πω. Όπα. Θα σου δώσω πιο μετά όταν θα σου πω εγώ. Ναι. Χρυσό. Χρυσό κοκονάτ. Ναι, αλλά πολύ μικρό. Αυτό θα κοστίσει 1 χιλιάρικο. Ναι. Για πήγαινε να δούμε. Όντως θα κοστίσει τόσο. Πήγαινε στα σελ. Πήγαινε στο σελ. Να το πουλήσεις. Τώρα θα πάω, περίμενε. Να το πάρω πρώτα. Και να το κακαρώσω. Για. Δεν σε βλέπω. Ο Ρίκο μας έκανε join. Ποιος Ρίκο? Α, ο Ρίκο, ναι. Ναι ρε, τον έχεις φίλο. Ναι. Άιντε γάμισου ρε φίλε. Κοίτα εδώ τώρα τι κάνει. Γιώργο. Ναι είπα. Το ξέρεις ότι έχουμε ανοιχτό το και σε ακούν τα παιδιά. Το ξέρω. Και γιατί έβρισες? Γιατί με έδειξε 100 φορές και μου μπήκε όλο το κοκόνατ μέσα στο... Όντως. Όντως. Oh my god. Άιντε πια δηλαδή. Το έδωσες. Κάτσε, θα το ρωτήσω πόσο θα κάνει. Δεν θα το δώσω. Έλα, Τι πολύ μικρό ρε, αυτό είναι πολύ μικρό. αυτό έτσι το βλέπω πάνω στο δέντρο. Κάνει 5 δισεκατομμύρια. Ω μαλάκα. Κάτω θέλω να δω πόσο θα έχεις. 4 million μαζί με billion. Το έχεις καταλάβει. Ναι, κάτω, θέλω να το δω. Το έχω κάνει. Δεν έχεις billion. Θα μου βγει όταν κάνω reset το παιχνίδι. Πήρα το κακάο stick. Πού το πήρες? Μπρο, έχει μια κολοκύθα. Έχει μια κολοκύθα. Για κάτσε, άστα λίγο ρε φίλε να δω κι εγώ. Να δούμε τι έχει. Κολοκύθα. Πού έχει κολοκύθα? Πού είχε ρε φίλε κολοκύθες και τέτοια? Εδώ.
Τα πήρες όλα. Όχι. Και πού είναι? Κολοκύθα εμένα μου βγάζει, μια κολοκύθα. Πού είσαι εσύ τώρα? Στον κήπο μου. Εγώ νομίζω ότι το λέγεις για τα seeds, ρε. Για τα στήντες το λέω. Α. Μα δεν έχεις τα seeds τίποτα. Για να έρθω λίγο και σε σένα για να σε δουν τα παιδιά. Άμα με βρεις που είμαι στον κήπο μου, Ναι. άμα δεν με βρεις στον κήπο μου, άμα δεν με βρεις στον κήπο μου, είσαι γκέι. Ρε. Έχεις ένα λεπτό. 60, 59, 58, 57, 56, 55. Σε είδα. 52, Σε είδα. 51, 50. Πρέπει να αφήσω εδώ πάνω. 49, 48, 47, 46, 45, 44, 43, 42, 41, 40, 39, 38, 37, 36, 35, 34, 33, 32, 31, 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 25, Μπρο, δεν μπορώ να ανέβω. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, Σε είδα όμως. 1. Σε είδα. Αλλά πρέπει να ανεβείς. Δεν μπορούσες αγόρι μου να βρεις το κάκτο Ανέβηκα. που ήταν εκεί. Ανέβηκες εκεί. Ναι, ανέβηκα. Δεν είμαι γκέι. Δεν είχες ανεβεί εκεί πέρα. Είχα. Δεν είχες ανεβεί στο μπαμπού που ήμουνα. Δεν ήσουν στο μπαμπού. Στο μπαμπού ήμουνα. Ήσουν εδώ πάνω. Στο σίδερο. Ορκίζομαι, ήμουνα στο μπαμπού. Αφού σε είχα δει, ρε. Καλά, τέλος πάντων. Μπρο, έχει βγάλει ένα coconut seed και το πήρα. Κόκον. Εντάξει, τώρα με κοροϊδεύεις. Όχι. Για να δω, να δω. Το πήρα γιατί ήταν ένα επί. Ναι. Όχι, dragon fruit. Ναι, καλά. Ναι. Το πήρα. Ναι, καλά. Ναι, το πήρα. Καλά. Το πήρα. Και τώρα πρέπει να το φυτέψεις. Θα το φυτέψω σε λίγο. Κάτσε. Όχι, πρέπει να το φυτέψεις τώρα, αλλιώς σου ορκίζομαι ότι είσαι γκέι. Θέλω να δω τον καρπό πρώτα. Δείξε μου τον καρπό. Δείξ' τον. Ω, σκυλάκια. Έλα γρήγορα, δείξ' τον. Σταμάτα. Δείξε μου τον καρπό. Δείξε μου τον καρπό. Δεν τον έχω. Δεν τον έχω. Τότε πώς πήρες dragon fruit. Pick up. Yeah. Θα μας βγάλει. Να βα... Oh my god, oh my god. Έχει μάγκο, έχει μάγκο. Μα... Έλα, για να δω, για να δω, για να δω. Να δω. Να δω. Το πήρα. Θα το πήρα. Να το δω, να το δω, να το δω, να το δω. Πούντο. Δες το. Πούντο. Είμαι στον κήπο σου. Είμαι στον κήπο του τέτοιου, του μπακάλι. Πού είναι ο μπακάλις? Βρες το να. Πού είναι ο μπακάλις, ρε φίλε? Α, εδώ είναι. Πού είναι? Δεν είσαι εδώ. Είμαι κάπου, πρέπει να με βρεις. Μες στον κήπο. Είμαι κάπου
Μες στον κήπο του. Μέσα στον κήπο του. Πού να σε βρω τώρα, αγόρινα μου, σένα. Πρέπει να με βρεις πραγματικά τώρα. Πρέπει να με βρεις. Είμαι στον κήπο του. Κάπου σε ένα μάγκο. Μάγκο. Ναι. Κάπου σε ένα μάγκο. Στον κήπο του. Αγόρινα μου, έχει πάρα πολλά φυτά εδώ μέσα. Πού να σε βρω. Αγόρι μου είμαι σε ένα μάγκο. Πρέπει να με βρεις. Δεν έχει μάγκο. Του το πήρα. Έχει κι όμως. Μπρο, αγόρι μου, στο burning bar. Σε ποιο μάγκο. Κάτσε λίγο. Ξέρεις καν τι είναι το burning bar, άνθρωπε του Θεού και της Παναγίας. Ξέρεις τι είναι, άνθρωπε, ναι ή όχι. Γιώργο, Ναι, θα σου πω κάτι. ναι, Και θα δω αν θα με βρεις. ναι. Είμαι χωμένος στον κήπο σου. Έλα να με ψάξεις. Στον κήπο μου, έτσι. Ναι, αλλιώς είσαι γκέι. Αλλά δεν πρέπει να κουνιέσαι. Δεν πρέπει να κουνιέσαι από το σημείο που είσαι. Ναι, Ορκίσου ότι δεν θα κουνηθείς. ναι. Σε ένα λεπτό αλλιώς είσαι γκέι φετούλα. Σε βρήκα, σε βρήκα, σε βρήκα, σε βρήκα, σε βρήκα. Να σε, εδώ είσαι. Πού είμαι. Στον κήπο σου. Να σε. Ήρθα. Ρε. Να σε. Δεν είμαι γκέι. Μπρο, πάμε να φυτέψουμε κάτι. Θες να μπούμε σε άλλο. Θες να μπούμε σε άλλο παιχνίδι. Όχι. Αφού είπαμε ότι θα κάνουμε βίντεο με το... Grow and Garden. Ναι. Ναι. Μου δώσε πάρα πολλά. Χαίρεστηκα, μπρο. Πες πόσα μου δώσε. Πόσα. Billion. Δεν σου έδωσε καν billion. Μου δώσε. Αφού έχεις million. Έχεις million. Πού το βλέπεις. Το βλέπω. Πού. Από στένα. Από πού αλλού. Μόλις κάνω reset θα το δεις. Τι έκανε reset. Θέλω να το δω το reset. Και εγώ θέλω να κάνεις reset για να δω αν έχεις billion. Και trillion που έδωσε στο coconut. Πότε. Μπρο, ξέρεις ότι εγώ έχω πάρει κουνουπίδι και μπρόκολο. Πού. Στο παιχνίδι εδώ. Μπορείς να μου έχεις Robux. Όχι. Δεν έχω ούτε για πλάκα. Όχι Ούτε μπάμπου. για πλάκα. Αλήθεια. Θα πάρω όλα τα μπαμπού. Θα πάρω όλα τα μπαμπού. Πάνκι. Πόσα είχε. 15. Εγώ πήρα. Τα πήρα όλα. Ποια. Τα μπαμπού. Εγώ τα πήρα. Θες να στα δείξω. Δεν θέλω. Έχει grape. Το πήρα, μπρο. Είχε grape. Είχε grape. Να το δω, θέλω να το... Να το δω. Πού είναι το Greg. Έχει κι άλλο ένα, πάρε το. Πού το. Είπα γρήγορα πριν κάνεις stop. Greg. Δεν πάρε το γρήγορα. Πού είναι το Greg. Κάνει scroll. Δεν το βρίσκω. Ωραία, τι να κάνω.
Πού είναι το γκρέικ, αγόρινα μου? Δεν έχει γκρέικ. Στην εκεί τραβάω με αυτό το παιδάκι. Δεν ξέρω τι τραβάω με σένα, ρε μπρόκολο. Γκρέιπ εννοείς? Ναι, αυτό. Δεν έχει. Τι εννοείς δεν έχει? Δεν έχει γκρέιπ. Θα κάτσω εδώ ρε όλη την ώρα για να βρω κάποιο σπάνιο. Θα κάτσω εδώ. Πούντο, μπορείς να μου δείξεις? Ποιο? Δείξε μου άμα έχει κάτι σπάνιο. Δείξε μου. Μπρο, εσύ έχεις πάρει το dragon fruit. Όχι. Ρε φίλε, Ότι το πήρες. δείξε μου που έχει κάτι ρε φίλε σπάνιο να πάρω. Εκεί που λέει mythical. Mythical. Mythical, coconut, cactus seed, dragon fruit, mango seed. Αυτά είναι, δεν έχει τίποτα. Ρε φίλε. Ρε μαλάκα. Γιώργο, το βίντεο είναι 41 λεπτά. Μπράβο. Τι έχει, τι έχει? Χριστός είπαμε. Τι έχει, έχει κάτι σπάνιο. Ο Χριστός και είπανε. Όλα Παναγία μου. Έχει σπάνιο κάτι. Τίποτα. Και γιατί έκανες Παναγία μου? Μπρο, μπαίνω και βγαίνω και τώρα ξαναμπαίνω γιατί μου λάγκαρε ρε μα. Κοιτάω τώρα. Τώρα ξαναμπήκα. Παιδιά, ξαναμπήκε ο Γιώργος κατά λάθος του μπάγκα ο υπολογιστής ή το τάμπλετ από που παίζει. Πάει, τον χάσαμε. Ήρθα. Πού είσαι? Θα μου δώσει 8 κάτι. Έλα. Τι nothing που η αγορίνα μου? Τι nothing? Στα χέρια μου το έχω. Πάρ' το σκύλο τώρα, δεν τον θέλω αγορίνα μου. Τι nothing boy λέει? Nothing boy, ό,τι να είναι μπρο. Μπρο, πάτα, όχι all my inventory. Τι? Αν τους ξέρεις δεις πάτα. Α. Oh my god. Πάρα πολύ μου δώσε. Κάτσε να βάλω pumpkin. Θα βάλω μπαμπού. Gold. Gold μπαμπού. Μπρο μου γράφει gold μπαμπού. Πού είναι το gold μπαμπού? What? Μπρο λέει gold. Δεν σου κάνω πλάκα. Το είδα. Πού το είδες? Δεν είσαι στον κήπο μου. Αφού το είδα. Κάτσε να πάω στα seeds μήπως έχει κάτι. Γιατί είναι αυτή η ντάντα εδώ. Άντε πάλι, τίποτα δεν έχει ρε φίλε, έχει μόνο ένα corn. Corn. Πού είναι το corn? Ναι ρε φίλε. Όχι, 4 έχει corn. Ναι ρε φίλε, πήρα corn. Ποια? Τα corn. Εγώ τα πήρα.
Εγώ πήρα τα 4. Εσύ πόσα πήρες? Τα 4. Mm. Ναι, ορκίζομαι. Εντάξει. Πάνω. My inventory. Έλα τώρα και εσύ μπες εδώ πέρα. Κοίτα εδώ, όλος ο κήπος μου έχει γίνει μπαμπού. Μπαμπού. Θα το πιτάξω τώρα πίσω από τον κήπο ρε φίλε. Κοίτα εδώ να μου δεις. Εγώ πήρα τον Orangutan ανανασινή. Τι πήρες? Εγώ πήρα τον Orangutan ανανασινή. Τι εννοείς τον οραγκούτι αναναστίνη? Τον πήρα. Πώς τον πήρες? Από egg. Και πού είναι αυτό το egg? Στον κήπο μου. Δεν είναι. Πού πήγε, μου το κλέψαν. Δεν είναι. Πού πήγε, μου το κλέψαν. Μπρο, κάντε, άμα παίζαμε brain rot θα είχε το οραγκούτι αναναστίνη. Δεν υπάρχει. Γιατί είπαμε ρε μαλάκα τώρα εσύ. Κλέψ' το να. Τι, Κλέψ' το. ποιο? Κλέψ' το κάπουρα. Δεν μπορώ. Το λένε Σίμον. Δεν έχει ρόμπα. Όχι, δεν μπορώ να τον κλέψω. Μπορώ να τον κλέψω, αλλά δεν μπορώ. Δεν μ' αφήνει. Γιατί? Όχι από τα Robux, Να απλά. το πατήσεις. Όχι. Τι θες μωρή εσύ καμημένη. Μπρο, δώσε κάτι καλό. Έχεις ένα καλό egg. Δεν έχει. Orangutan ανασθενή. Γλόρμπο φρούτο ντρίλο. Σπιουνίρο γκολουμπίρο. Λιονέλη κακτουσέλη. Θα πας πλατεία Γιώργο. Ναι. Και go. Μπρο, το βίντεο πάει κοντά 50 λεπτά. Οκ. Είναι εντάξει. Εντάξει είναι. Να το σταματήσουμε. Ταραραρα. Είναι εντάξει να το σταματήσουμε. Όχι. Θα κάνουμε μία ώρα βίντεο. Να κάνουμε 2 ώρες. Θα είναι πολύ ωραίο. Ναι, αλλά ρε Γιώργο, εγώ δεν μπορώ 2 ώρες. Ναι, όμως θα ανεβεί πάρα πολύ αργά. Ωραία, θα κάνουμε 2. Θα προσπαθήσουμε να κάνουμε 2. Άμα μπορέσουμε θα κάνουμε 1,5, εντάξει. Οκ. Μαλλού θα βγάλει κάτι. Για να δούμε νιου. Σε 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Για να δούμε τι θα βγάλει. Γιώργο, έβγαλε... Watermelon. Έβγαλε watermelon. Τα πάρω όλα. Τα πήρα όλα. Μου έχει μείνει και εμένα. Τι, πόσα? Πολλά. Σε να πουλήσω τα corn. Εντάξει, δεν ήταν και πολλά λεφτά μου έδωσε, αλλά...
Λέω watermelon. Για να δω τα gold. Τι διακοσμητικό πήρα. Τι Τηλεόραση. Πού? Πήρα ένα διακοσμητικό πέτρα και μια διακοσμητική τηλεόραση. Να δω. Πήγαινε στον κήπο μου είναι. Ωραία, κάτσε. Κάτσε λίγο να... Πού είναι η τηλεόραση? Έλα μαζί μου, έλα σε μένα. Πού είναι? Δεν τη βλέπω. Ανάτι. Δεν μπορώ να στην πάρω. Είναι κόκκονα της τηλεόραση. Μπρο, μου χαρίζεις κάτι? Please. Ξέχασέ το. Δεν μου είπες αργότερα θα σου δώσω κάτι. Θα το σκεφτώ, μπρο. Εγώ θα σου χάριζα κάτι, αλλά... Άμα δεν μου χάρει. Όταν πω εγώ. Άμα σου χαρίσω εγώ κάτι θα μου δώσεις? Ναι, αλλά όχι τώρα. Εντάξει. Εγώ... Ουριντιν, μαριντιν, ουριντιν, μαριντιν. Ω, golden! Golden! Έχει golden μπαμπού! Μάντεψε που είμαι. Πού είσαι? Μάντεψε που είμαι. Πού είσαι? Είμαι στον κήπο σου. Πού στον κήπο μου? Δες. Δεν είσαι σε κανένα μπαμπού. Ορκίζομαι, είμαι στον κήπο σου. Ναι. Πού να είσαι τώρα? Κοίτα λίγο πάνω. Δεν είσαι. Στο ψηλότερο μπαμπού είμαι. Κοίτα λίγο. Κάτσε. Πού Μου μπήκε όλο... βγήκες από το ψηλότερο μπαμπού? Και πού πήγα? Πού δάσε εδώ τώρα? Δεν είσαι στον κήπο μου. Πού είσαι? Δεν σε βλέπω στον κήπο σου. Είμαι. Δεν είσαι. Είμαι. Δεν είσαι πουθενά ψηλά. Έχει το κακάο. Πού? Όχι, το πήρε, ευτυχώς. Πήρε το κακάο, πήρε το κακάο και πάρε το... Πού είναι? Πού? Πήγαινε πάρ' το γρήγορα. Θα μου το πάρει. Όχι, δεν το πρόλαβα. Ποιος το πήρε τώρα, ρε φίλε? Ένα πήρα μόνο. Όπα. Τι όπα? Σου δώσα το golden μπαμπού. Γιώργο, Τι? σου δώσα το golden μπαμπού. Το έβαλα. Μπρο, εγώ σου το έδωσα. Δεν το έχω. Ούτε στο inventory μου είναι.
νομίζω που το πήρα. Πού είναι? Αλλά δεν το έχω πάρει. Πού Δεν είναι? είναι ούτε καν στο inventory μου. Για, να δω. Για δείξε μου το τάμπλετ σου. Για δείξε μου. Ωραία. Κάτσε. Λοιπόν, βλέπεις κάτι εδώ πέρα? Ναι. Τίποτα, Να δω και το inventory. Περίμενε να το ανοίξω. Άστο. Είμαι ευτυχισμένος με τη ζωή μου. Μπρο, έβγαλε Pinecone. Τι? Έβγαλε Giant Pinecone. Δεν έχει. Πάρ' το τώρα. Δεν έχει. Εμένα γιατί μου λένε ότι όχι. Και το πήρα. Banana cat. Μπρο, πήρα το Rainbow. Ποιο rainbow ρε? Coconut. Τι? Coconut. Δεν έχει Πήρα το κόκονα. Rainbow Coconut. Κοίτα το. Πού? Κοίτα το ρε στα χέρια μου. Δεν το βλέπω. Στα χέρια μου. Ποιο? Πού είσαι? Μου το δίνεις? Όχι. Θα σου δώσω όλο μου τον κήπο. Ναι, δεν μπορείς να μου το δώσεις καν. Μπορώ να πάρω όλα μου τα πράγματα και να στα δώσω. Κάτσε. Θες να σου δώσω τις 3 μιλιές μου? Δώσε μου ένα. Τι ένα? Μπρο, τα αυγά σου είναι έτοιμα. Ναι, να σου δώσω ένα αυγό. Να δούμε όμως τι αυγό είναι. Άνοιξε. Σκύλος. Για να δούμε αυτό εδώ τι είναι. Όχι. Κι άλλο σκύλος. 2 σκύλους. Άμα μου βγάλει κι άλλο έναν σκύλο θα στον δώσω. Θα σου δώσω και τους 3 σκύλους. Ναι. Θα σου δώσω. Σκύλος ήτανε. Ναι. Πάρε εδώ. Πάρε εδώ. Μπρο, θα μου δώσεις ωραία, δώσε μου. Τώρα δώσε μου το κόκονατ. Ποιον άλλο να. Ποιον άλλο να? Δώσε μου το κόκονατ. Τώρα θα σου πω. Δώσε μου το κόκονατ. Δώσε μου το κόκονατ. Πού είσαι? Λοιπόν, θα σου δώσω, κοίτα θα σου δώσω. Δώσε μου το κόκονατ. Θα σου δώσω το σκύλο μου και πούλησέ το να. Όχι. Εγώ θέλω το κόκονατ. Το πούλησα. Θέλω το κόκονατ. Μου το έκλεψε ο μπακάλο. Ναι.
Μου το έκλεψε ο Μπανάνα. Ο Μπανανανετέλ. Ναι. Γιώργο, 1 ώρα βίντεο κάνουμε. Αντώνη, να σου πω κάτι. Τι? Επειδή πρέπει να πάω στον Ανδρέα. Ναι, παιδιά. Κλείνεις. Γεια σας, παιδιά. Αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Θα ακούσετε και ένα για τον Γιώργο. Γιώργο, πες γεια στα παιδιά. Γεια σας, παιδιά. Και αυτό ήταν το βίντεο. Bye!